Περνάμε στο υποερώτημα α2. Να βρεθεί η τιμή του χ για την οποία ο πίνακας α επί β ανάστροφος είναι μηδενικός και για αυτή την τιμή του χ να υπολογιστεί το γινόμενο α ταφ επί α επί β ανάστροφος επί β. Πάμε αρχικά να υπολογίσουμε το γινόμενο α επί β ανάστροφος. Βάζουμε λοιπόν αρχικά τον α ακριβώς όπως είναι και για το β ανάστροφο αυτή τη γραμμή την κάνουμε στήλη. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το γινόμενο αυτό, παίρνουμε την στήλη του δεύτερου πίνακα στο πρόχειρό μας και τη γράφουμε πάνω από τον πρώτο πίνακα και κάνουμε τώρα τα γινόμενα. 2 επί πλην 1 συν 0 επί 2 συν χ επί 1. Κάνω τώρα αυτές τις πράξεις, μείον 1 επί 2 μας κάνει μείον 2, πλην επί συν δηλαδή μας κάνει πλην, από εδώ έχω 0 και από εδώ έχω χ. Εφόσον τα προσθέτω όλα αυτά μεταξύ τους, έχω λοιπόν το μείον 2 με χ. Παρατηρούμε λοιπόν ότι το γινόμενο α επί β ανάστροφος είναι ένας πίνακας 1 επί 1, δηλαδή έχει μόνο ένα στοιχείο, το χ πλην 2. Και όντως αυτό είναι αναμενόμενο, γιατί ο αρχικός μας πίνακας α είχε διάσταση 1 επί 3. Ο β ανάστροφος είχε διάσταση 3 επί 1. Έγινε το γινόμενο επειδή ουσιαστικά οι στήλες του πρώτου ισούταν με τις γραμμές του δευτέρου και η διάσταση του γινωμένου θα έχει τις γραμμές του πρώτου και τις στήλες του δευτέρου, 1 επί 1. Για να είναι λοιπόν αυτός ο πίνακας μηδενικός θα πρέπει όλα τα στοιχεία του να είναι 0. Εδώ ουσιαστικά όμως έχει μόνο ένα στοιχείο, το χ πλην 2. Άρα θα πρέπει αυτό το στοιχείο να ισούται με το 0. Λύνω λοιπόν αυτή την εξίσωση, το μείον 2 έρχεται δεξιά, εφόσον αλλάζει μέλος της εξίσωσης αλλάζει και πρόσημο και από πλην γίνεται συν, άρα λοιπόν έχουμε ότι το χ ισούται με 2. Για αυτή λοιπόν την τιμή του χ, ο πίνακας α επί β ανάστροφος είναι ο μηδενικός. Δηλαδή ο α επί β ανάστροφος είναι ο πίνακας 1 επί 1, που έχει το στοιχείο 0, δηλαδή αποτελείται από μόνο ένα στοιχείο, το 0. Πάμε τώρα να υπολογίσουμε το γινόμενο α ανάστροφος επί α επί β ανάστροφος επί β. Ουσιαστικά το γινόμενο αυτό ορίζεται γιατί καταρχήν ο α ανάστροφος επί α είναι ένας πίνακας 3 επί 3 όπως είδαμε και νωρίτερα, γιατί ουσιαστικά παίρνει τις γραμμές του πρώτου πίνακα του α ταφ και τις στήλες του δεύτερου πίνακα που είναι ο α. Αντίστοιχα, ο β ανάστροφος επί β είναι και αυτός ένας πίνακας 3 επί 3. Άρα εφόσον οι στήλες του δευτέρου ισούται με τις γραμμές του πρώτου, το γινόμενο αυτό ορίζεται. Ωστόσο εδώ, για να υπολογίσω αυτό το γινόμενο, μπορώ να πάω με δύο τρόπους. Ας πάω αρχικά να δω πρώτα τον δεύτερο τρόπο, που είναι ο πιο τετριμένος. Αυτό που κάνω είναι να υπολογίσω αναλυτικά τα γινόμενα χρησιμοποιώντας τους πίνακες που υπολόγισα στο πρώτο υποερώτημα. Είχα βρει λοιπόν ότι ο α ανάστροφος επί α μας δίνει αυτό τον πίνακα και αντίστοιχα για το β ανάστροφο επί β είχα υπολογίσει αυτό τον πίνακα. Τώρα όμως αντικαθιστώ όπου χ το 2 γιατί μας έλεγε για αυτή την τιμή του χ να βρεθεί το γινόμενο αυτό. Άρα όπου χ πήγα και έβαλα 2, 2 επί 2, 4, 2 επί 2, 4, 2 στο τετράγωνο 4 και πάω να υπολογίσω το γινόμενο αυτών των δύο πινάκων, βάζω τον πρώτο πίνακα εδώ, τον δεύτερο πίνακα σε αυτή τη θέση, παίρνω λοιπόν αυτή την πρώτη στήλη του δεύτερου πίνακα και στο πρόχειρό μου την γράφω πάνω από τον πρώτο και κάνω το γινόμενο 4 επί 1, 4. 0 επί μείον 2, 0 και 4 επί μείον 1, μείον 4. Άρα το πρώτο στοιχείο θα είναι το 0 γιατί είναι 4 μείον 4. Αντίστοιχα από εδώ έχω μείον 8, από εδώ έχω 0 και από εδώ έχω συν 8, μείον 8 συν 8 πάλι 0. Μετά από εδώ πηγαίνω 4 επί μείον 1, μείον 4, 2 επί 0, 0 και 4 επί 1, 4 πλην 4 συν 4, 0. Το οποίο παρατηρούμε ότι θα ισχύει και για την τρίτη στήλη, γιατί ουσιαστικά θα πολλαπλασιάσουμε τους ίδιους αριθμούς. Και εδώ στη μέση που έχω τη μηδενική στήλη, αν εδώ πέρα βάλω 0 και πολλαπλασιάσω όλα αυτά τα στοιχεία, θα καταλήξω πάλι σε 0. Επομένως λοιπόν ο ένας τρόπος για να υπολογίσω το γινόμενο αυτό είναι να πάρω τους πίνακες που υπολόγισα στο πρώτο υποερώτημα, να αντικαταστήσω όπου χ το 2 ώστε να βρω τον πίνακα β ανάστροφο επί β και μετά να τους πολλαπλασιάσω. Ωστόσο υπάρχει και ένας αλφα τρόπος που δεν χρειάζεται πράξεις υπολογιστικές, αλλά βάση των ιδιωτήτων. Ουσιαστικά θα χρησιμοποιήσω την προσεδεριστική ιδιότητα εφόσον τα επιμέρους γινόμενα ορίζονται.
Δηλαδή ουσιαστικά αντί για να πολλαπλασιάσω πρώτα τον α ανάστροφο επί α και επίσης τον β ανάστροφο επί β, αρχικά θα πολλαπλασιάσω τον α επί β ανάστροφο, που είδαμε ότι είναι ο μηδενικός πίνακας διάστασης 1 επί 1, και μετά αυτό τον μηδενικό πίνακα θα τον πολλαπλασιάσω με αυτούς εδώ τους πίνακες. Και γιατί έκανα αυτόν τον τρόπο? Γιατί ο μηδενικός πίνακας όταν πολλαπλασιάζεται με έναν οποιονδήποτε πίνακα μας δίνει πάλι μηδενικό πίνακα με μέγεθος που ορίζεται από τις ιδιότητες που έχουμε δει. Ουσιαστικά παίρνω το γινόμενο αυτό γιατί όπως είδαμε ορίζεται και προηγουμένως και μας δίνει ένα μηδενικό πίνακα μεγέθους 1 επί 1. Τώρα έχω να κάνω το γινόμενο του α ανάστροφου με το μηδενικό. Ο α ανάστροφος έχει διάσταση 3 επί 1. Ο μηδενικός έχει διάσταση 1 επί 3. Άρα εφόσον εδώ πέρα αυτή η αριθμή είναι ίση, μπορώ να κάνω το γινόμενο και εφόσον πολλαπλασιάζω με 0 θα μηδενιστούν όλα τα στοιχεία και θα προκύψει ένας μηδενικός πίνακας ο οποίος θα έχει 3 γραμμές, δηλαδή τις γραμμές του πρώτου πίνακα και μία στήλη, δηλαδή τις στήλες του δεύτερου πίνακα. Και πάμε τώρα να κάνουμε το γινόμενο του μηδενικού πίνακα με τον β, ο οποίος έχει διάσταση 1 επί 3, αυτός έχει 3 επί 1, άρα εφόσον αυτά τα δύο είναι ίσα μπορώ να κάνω το γινόμενο και θα προκύψει ένας μηδενικός πίνακας που έχει 3 γραμμές, δηλαδή όσες γραμμές έχει ο πρώτος και 3 στήλες, όσο έχει δηλαδή στήλες ο δεύτερος. Και κατέληξα σε ένα μηδενικό πίνακα 3 επί 3, ακριβώς όπως είχα καταλήξει και εδώ. Και έτσι λοιπόν είδαμε δύο τρόπους πώς μπορούμε να υπολογίσουμε αυτό εδώ το γινόμενο. Αυτός ο τρόπος μπορεί να φαίνεται πιο δύσκολος, ωστόσο πρέπει να είμαστε πάρα πολύ εξοικειωμένοι με τις ιδιότητες και να εξασφαλίσουμε ότι τα γινόμενα ορίζονται εφόσον έχουμε τα κατάλληλα μεγέθη των αντίστοιχων πινάκων. Αλλιώς, αν σας δυσκολεύει αυτός ο τρόπος, είναι καλύτερα να επιλέξετε τον β τρόπο, ο οποίος είναι πιο απλός, πιο κατανοητός.